Τον περασμένο αιώνα, στη Μικρασία, έζησε ένας Άγιος, αλαφανής Λεβίτης, ο πατέρας Ιωάννης. Ήταν έγκαμος, οικογενειάρχης, από τον Κέλβερη της Καπαδοκίας. Τις καθημερινές εργαζόταν στα χωράφια, ενώ τις Κυριακές και τις γιορτές λειτουργούσε στην εκκλησία. Στη Θεία Λειτουργία σχεδόν πάντοτε ξεσπούσε σε δάκρυα και αναστηναγμούς. Την ώρα μάλιστα του καθαγιασμού η κατάνοιξή του κορυφωνόταν. Οι ψάλτες έψαλαν το «Σεϊμνούμε» όσο πιο αργά μπορούσαν, αλλά εκείνος καθυστερούσε 5, 10, 15 λεπτά ή και περισσότερο. Έτσι και εκείνοι επαναλάμβαναν τον ύμνο μέχρι 5 ή 6 φορές. Τελικά πλησίασαν κάποτε τους επιτρόπους και τους είπαν το πρόβλημά τους. Εκείνοι με τη σειρά τους το διαβίβασαν στο λειτουργό. «Πάτερ Ιωάννη, συχνά καθυστερείς την ώρα του καθαγιασμού. Οι ψάλτες και ο λαός έξω σε περιμένουν πολλή ώρα. Δεν μπορείς να λες πιο σύντομα την ευχή για να μην γίνεται χασμωδία?» «Πώς θα γίνει αυτό?» λέει ο ιερέας. «Είναι εύκολο. Εκεί που είσαι πεσμένος μπρούμητα, να σηκώνεσαι, να σταυρώνεις τα τίμια δώρα, να λες την ευχή και να τελειώνεις». «Την ευχή τη γνωρίζω. Είναι γραμμένη και στη φυλάδα. Αλλά δεν μπορώ». «Γιατί δεν μπορείς, πάτερ?» «Συγχώρεσέ μας, αλλά δεν είναι δύσκολο». «Αυτό δεν εξαρτάται από μένα», απάντησε ο πατέρας Ιωάννης. «Μόλις αρχίσω να διαβάζω την ευχή, η Αγία Τράπεζα κυκλώνεται από θεϊκή φωτιά που φτάνει τα 2-3 μέτρα ύψος. Έτσι, δεν μπορώ να πλησιάσω για να σφραγίσω τα τίμια δώρα. Με πιάνει φόβος και τρόμος. Δεν ξέρω τι να κάνω. Πέφτω τότε στο έδαφος, κλαίω, αναστενάζω και οικετεύω τον Κύριο να παραμερίσει τις φλόγες για να συνεχίσω. Ύστερα σηκώνω τα μάτια. Αν έχουν χαθεί οι φλόγες, σηκώνομαι και σφραγίζω τα τίμια δώρα. Αν όχι, τότε συνεχίζω την οικεσία με δάκρυα και συναγμούς μέχρι να σβήσει η φωτιά ή να βρεθεί άλλος τρόπος που θα με επιτρέψει να μην καώ. Πότε σβήνει η φωτιά και γίνονται όλα όπως πριν. Άλλοτε πάλι χωρίζουν οι φλόγες δεξιά και αριστερά, σχηματίζοντας καμάρα. Οπότε κάνω το τόλμημα, πλησιάζω τρέμοντας και σφραγίζω τα τίμια δώρα. Ακούγοντας οι χριστιανοί αυτά τα εξαίσια, δεν τον ενόχλησαν άλλη φορά. Ήταν άλλωστε πολύ ευλαβής και εξαιρετικά κατανοητικός όταν λειτουργούσε. Γι' αυτό στην ενορία του εκκλησιάζονταν πιστοί και από γειτονικά χωριά που περπατούσαν ώρες για να φτάσουν. Μερικές φορές έρχονταν στη λειτουργία 1000 και περισσότεροι πιστοί, και όλοι αυτοί κατανοίγονταν και έκλαιγαν στο τέλος μάλιστα της θείας αυτής μυσταγωγίας. Το δάπεδο της εκκλησίας ήταν βρεγμένο από τα δάκρυά τους, λες και κάποιος είχε ρίξει νερό.